ήρθατε στο podcast μας. Είμαι η Αναστασία και εδώ θα μιλάμε για σινεμά. Όχι απλώς σαν ταινίες, αλλά σαν εμπειρίες. Για ιστορίες που μας άγγιξαν, μας τάραξαν, μας έκαναν να σκεφτούμε ή να νιώσουμε κάτι που δεν ξέραμε ότι κουβαλάμε. Εγώ είμαι η Λελούδα και το Cine Whispers είναι ένας χώρος όπου ψιθυρίζουμε για τον κινηματογράφο. Χωρίς φίλτρα, χωρίς πόσες, μόνο με αγάπη για την τέχνη και τις ιστορίες της. Αν αγαπάς τις ταινίες, αν σε συγκινεί μια σκηνή ή αν νιώθεις ότι κάποια έργα σε καταλαβαίνουν, τότε είσαι στο σωστό μέρος. Και ήρθε η ώρα για τη μεγάλη ερώτηση, Αναστασία, και θα την κάνω σε σένα γιατί νιώθω ότι εσύ μας οργάνωσες κυρίως. Ναι, ξεκίναμε ερωτήσεις για να Έμπνευση... Όχι, καμία, μην αγχώνεσαι. Θέλω να μου πεις ποια ήταν η έμπνευση για αυτό το podcast. Λοιπόν, εγώ σκέφτηκα το Cine Whispers γιατί μου έλειπε έτσι μια φάση όπου απλά θα καθόμαστε και θα μιλάμε για ταινίες, αλλά χωρίς να το παίζουμε ειδική, κριτική, κατάλαβες. Όχι μια ταινία ήταν τέλεια ή χάλια και τέλος ξέρω εγώ αυτό, αλλά τι μας έμεινε ρε παιδί μου, τι μας κράτησε περισσότερο σε μια ταινία, τέτοια πράγματα. Πότε έκλαψες τελευταία φορά, πότε γέλασες με την ψυχή σου, γιατί οι περισσότερες κουβέντες για σινεμά σταματάνε στο μου άρεσε, δεν μου άρεσε, θα σου προτείνω να δεις μια ταινία, στα μπαμ, γρήγορα. Αυτό ρε παιδί μου είναι το Cine Whispers, μια χαλαρή κουβέντα για ταινίες που μας έκαναν να σκεφτούμε έτσι κάτι παραπάνω και λίγη ενημέρωση, λίγη ιστορία, λίγο ψή σε κάθε να κάνει μια σισού για το σινεμά, τέτοια πράγματα. Δεν θα μπορούσα να συμφωνήσω περισσότερο, αλήθεια. Γενικά ψάχνω ανθρώπους να μιλάμε με τις ώρες για ταινίες και νομίζω ότι αυτή η συνάντηση μόνο καλό θα μας κάνει. Ναι, προσπάθησα έτσι να ασχοληθώ μόνη μου για να μάθω περισσότερα για τον κινηματογράφο καθώς ασχολούμαι. Νομίζω ότι όταν έχεις και έναν ακόμα άνθρωπο, το κίνητρο είναι ακόμα μεγαλύτερο. Podcast θα με βοηθήσει και εμένα και εσένα και όποιον τον ακούει να μάθει περισσότερα για την αγαπημένη μου τέχνη, τον κινηματογράφο. Πραγματικά, τα λες και εσύ ωραία, συμφωνώ. Εντάξει τώρα. Αλλά νομίζω ότι, έτσι όπως το είπες, θα κάνουμε πολλά ωραία πράγματα εδώ πέρα, οπότε εγώ σου δίνω τη βάσα να μας ταξιδέψεις στο χρόνο, να μας πας έτσι, να μας πεις αυτό το ταξίδι, πώς ξεκίνησε. Λοιπόν, σε αυτό το σημείο θα σου πω, επειδή μέσα από αυτό με ενδιαφέρει πάρα πολύ και εμένα να μάθω περισσότερη ιστορία για τον κινηματογράφο και όχι μόνο δηλαδή και διάφορα πράγματα εκτός ιστορίας που υπάρχουν και δεν γνώριζα. Θα ήθελα πολύ, ξέρεις, μέσα από εδώ να τα μοιράζομαι, να τα συζητάω, να ακούσω και κάτι διαφορετικό που ίσως εγώ δεν είχα σκεφτεί. Ωστόσο τώρα θα σας ταξιδέψω, όπως λες, με την ιστορία όπως ξεκίνησε. Γιατί αν νομίζετε λοιπόν ότι ο κινηματογράφος γεννήθηκε με ρομαντισμούς, καλλιτέχνες, έμπνευση, δυστυχώς θα σας απογοητεύσω. Να σου πω την αλήθεια, γεννήθηκε από άλογα, τρένα, πατέντες, δικαστήρια και έναν τύπο που ήθελε να ελέγχει τα πάντα. Τρελός, έτσι. Στα τέλη του 19ου αιώνα... Ακριβώς. Στα τέλη λοιπόν του 19ου αιώνα, ο κόσμος αλλάζει με τρομακτική ταχύτητα. Η βιομηχανία εκρήγνεται, οι πόλεις γεμίζουν, οι άνθρωποι μεταναστεύουν και κανείς ποτέ δεν έχει δει κινούμενη εικόνα. Και ξαφνικά, μπουμ, κάποιος τις κάνει να ζωντανεύσουν. Όλα ξεκινούν πραγματικά. Και σκέψου τώρα εκείνη την εποχή τίποτα, έτσι. Καμία επαφή με το σινεμά και όλο αυτό που υπάρχει σήμερα. Ούτε καλά με τις φωτογραφίες νομίζω. Δηλαδή πόσοι άνθρωποι να έχουν δει φωτογραφίες εκείνη την εποχή. Πραγματικά, φαντάσου πόσο θα κίνησε το ενδιαφέρον σε όλο αυτόν τον κόσμο. Έτσι που λες, όλα ξεκινούν από κάτι που έμοιαζε με ένα παιδικό παιχνίδι. Συγκεκριμένα ήταν δίσκοι με ζωγραφιές, όπου όταν γύριζαν γρήγορα έδιναν την ψευδαίσθηση της κίνησης. Το 1832 στο Βέλγιο και τη Γερμανία εμφανίζονται οι πρώτες συσκευές που έκαναν εικόνες να ζωντανεύουν. Αλλά το πραγματικό σοκ έρχεται το 1878, όταν ο Edward Muybridge φωτογραφίζει ένα άλογο που τρέχει και αποδεικνύει ότι αυτό σε κλάσματα δευτερολέπτου αιωρείται στον αέρα. Λοιπόν, αυτό δεν ήταν απλώς επιστήμη, ήταν η πρώτη κινηματογραφική στιγμή στην ιστορία σου, λέει. Για να υπάρξει όμως... άλογο. Ναι, τίποτα, από ένα πείραμα, έτσι, που δεν προοριζόταν κι αυτό. Όμως, για να υπάρξει το σινεμά,
έπρεπε να υπάρξει και το πιο βασικό, έτσι, το φιλμ. Οπότε εκεί μπαίνει ο George Eastman που μας έδωσε το ρολό φιλμ. Χωρίς αυτό δεν θα υπήρχε κινηματογράφος, δεν θα υπήρχε Hollywood, δεν θα υπήρχε, τα ξεχνάς όλα. Λοιπόν, εμφανίστηκε που λες και ο Thomas Τώρα. Edison. Τίποτα. Όλα με τη σειρά. Ήταν να γίνει αυτό. Εμφανίζεται που λες και ο Thomas Edison, ένας άνθρωπος που ήθελε να έχει πατέντα για τα πάντα, έτσι, δηλαδή πόσα πράγματα είχε στην κατοχή του ως εφευρέτης. Όπου μαζί με τον Dixon φτιάχνει την πρώτη μηχανή λήψης. Και μετά γίνεται ακόμα κάτι πιο περίεργο. Φτιάχνουν και ένα στούντιο που το ονόμασαν Black Maria. Ένα μαύρο ξύλινο κουτί. Black Maria. Ήταν Τώρα δεν μαύρο ξέρω. ξύλινο κουτί, οκ. Δεν έχω ιδέα πώς προέκυψε κάτι τέτοιο. Θα είχαν τους λόγους τους, φαντάζομαι. Λοιπόν, αυτό ήταν ένα μαύρο ξύλινο κουτί που γύριζε για να πιάνει τον ήλιο. Με στέγιο που άνοιγε και έκλεινε. Μέσα στο οποίο χόρευαν, πάλευαν, έπαιζαν, τραγουδούσαν και γενικά έκαναν ό,τι μπορούσε να τραβήξει την προσοχή. Οι άνθρωποι τότε δεν πήγαιναν σε αίθουσες. Δηλαδή, υπήρχε ένα μηχάνημα όπου έσκυβαν, έβαζαν το μάτρι, παιδί μου, σε ένα κουτί. Νομίζω βάζαν και κάποια νομίσματα σε κάποια φάση. Νομίζω ότι έχω δει σε φωτογραφίες. Ναι. Ρίχνανε νόμισμα και σκύβανε και βλέπανε για λίγο. Κάποιες εικόνες που περνούσαν, ας πούμε, ναι. Όμως, εντάξει, αυτό δεν είναι κινηματογράφος, γιατί ο κινηματογράφος είναι συλλογική εμπειρία, τουλάχιστον στο κεφάλι μας. Πας σε μια αίθουσα και κάθεσαι με τον διπλανό σου που μπορεί να μην τον ξαναδείς. Σκέψου ότι, φαντάζομαι κιόλας έτσι, κάπως έτσι ξεκίνησε λίγο το τεχνικό κομμάτι για το πώς θα παρουσιάσουν μετέπειτα το κουτί που λέμε, τα καρέ, ας πούμε, με τα φιλμ. Υπήρχαν κάποια στάδια που αν τα ενώσεις, που τα ένωσαν στην πορεία, έχουμε αυτό που έχουμε σήμερα. Έτσι το έχω δει στο κεφάλι μου. Φαντάζομαι θα το δούμε και στην πορεία. Λοιπόν, την ίδια ώρα στην Ευρώπη, οι Γάλλοι, οι Lumière, κάνουν κάτι τελείως επαναστατικό. Προβάλλουν ταινίες στο κοινό. Βλέπεις, φεύγουμε δηλαδή από. Αυτό είναι κινηματογράφος. Ναι. Και ερχόμαστε σε κάτι πιο real, δηλαδή. Ξαφνικά λοιπόν σε μια αίθουσα έτσι γεμάτη ανθρώπους εμφανίζεται ένα τρένο το οποίο φαινόταν σαν να ερχόταν κατά πάνω τους, έτσι. Και οι άνθρωποι τώρα αρχίζουν και πανικοβάλλονται. Δυο φαντάστηκα. Πρώτη φορά. Λοιπόν, υπήρχαν και άλλα ταινιάκια τύπου εργάτες να σχολάνε, μωρά να τρώνε. Κατάλαβες, ανθρώπους λοιπόν να ζουν και κανένας τους δεν μπορούσε να πιστέψει σε αυτό που έβλεπε, γιατί πραγματικά μέχρι τότε κανείς δεν είχε στον κόσμο δει κάτι τέτοιο, δηλαδή εικόνες έτσι να κινούνται, ρε παιδί. Νομίζω ότι άμα πατήσεις στο YouTube αυτά τα βιντεάκια υπάρχουν. Βεβαίως υπάρχουν και θεωρώ ότι ναι, μπορεί να. Σίγουρα υπάρχει, το έχω δει καραντί. Ναι. Και σου λέω, μπορεί να φαίνονται βαρετά. Δηλαδή τώρα να μπει κάποιος τυχαία χωρίς να το γνωρίζει και να το πετύχει, μπορεί να το κάνει skip, έτσι. Αλλά Ναι. αν σκεφτείς ότι ήταν η πρώτη ταινία, δηλαδή κάτι σε πιάνει, ρε παιδί. Δεν ξέρω, κάτι για ένα δες, θα έλεγα. Λοιπόν, τι άλλο, οι πρώτες ταινίες λοιπόν δεν είχαν έτσι σενάριο, ιστορίες. Μονομένες στιγμές που τις παρουσίαζαν. Πολύ γρήγορα όμως ο κόσμος έτσι του άρεσε και άρχισε να μαθαίνει περισσότερα. Έτσι λοιπόν εμφανίζονται οι πρώτες σκηνές, τα πρώτα σενάρια, οι πρώτες κομμωδίες, χορεύτριες, τα πρώτα φιλιά, τα πρώτα ακροβατικά και έτσι οι αίθουσες γεμίζουν, το κοινό διψά και η ζήτηση εκρίνεται. Τέλεια. Οπότε έτσι, τώρα θα με πας κάπου αλλού νομίζω. Θα σε πάω έτσι κάπου πιο μακριά και σε άλλη διάσταση της κινηματογραφικής εξέλιξης, καθώς στην Αμερική η κινηματογραφική βιομηχανία μετακινείται δυτικά, συγκεκριμένα στην Καλιφόρνια, για ήλιο, χώρο και να ξεφύγουν από τα δικαιώματα του Edison. Κατάλαβες τώρα, δεν έχουμε σχέση με εσάς. Αλλά θέλει την παντέτα, ναι. Έτσι λοιπόν γεννιέται και το Hollywood, συγκεκριμένα το 1910. Εκεί λοιπόν το σινεμά πάβει να είναι απλώς θέμα και γίνεται βιομηχανία. Οι ταινίες γίνονται μεγαλύτερες, οι ιστορίες πια πιο σύνθετες και οι αίθουσες προφανώς γεμάτες. Το σινεμά γίνεται λοιπόν το νέο παγκόσμιο όνειρο. Για πρώτη φορά λοιπόν έχουμε στην ιστορία και τους ανθρώπους να μπορούν να δουν άλλες χώρες, άλλες ζωές, άλλου κόσμου, χωρίς να χρειάζεται να ταξιδέψουν.
πολύ σημαντικό. Έτσι, δηλαδή αρχίζουν έτσι να μπαίνουν σε άλλα μονοπάτια, να ανακαλύπτουν καινούργια πράγματα. Οπότε ο κινηματογράφος δεν ήταν απλώς τέχνη πλέον, ήταν και απόδραση. Εγώ θα έλεγα και μαγεία. Ήταν ο Μα τρόπος. εκεί ακόμα πιστεύω ότι είναι μια καλή ταινία. Εντάξει, βέβαια νομίζω έχει ψηλοπατώσει τελευταία έτσι η κατάσταση. Έχει ψηλοπατώσει με το Netflix να αγοράζει τα πάντα, θα γίνουν όλες οι ταινίες τύπου σου ρίχνω 100.000, κάνε ταινία, πάμε. Και θεωρώ Άλλη κιόλας ότι συζήτηση. ναι, που θα γίνει κάποια στιγμή και κάνω μια Εννοείται. παρένθεση σε αυτό που λες, όχι μόνο θα ρίξω 100.000, αλλά θα βάλω μέσα και 100.000 ταμπέλες για να προβληθεί στην πλατφόρμα και να είναι αποδεκτή. Και είναι τρομερό, εντάξει, δεν είναι ανάγκη, θεωρώ ότι είναι υπερβολή αυτό το πράγμα. Τέλος Ναι. πάντων, λοιπόν, μέσα σε όλα αυτά καταλήγω να σου πω, τελειώνοντας δηλαδή, ότι αυτός ήταν και ο τρόπος να ξεφύγεις από την καθημερινότητα, να μπεις σε μια άλλη πραγματικότητα. Και το πιο τρελό, σκέψου ότι όλα αυτά ξεκίνησαν με ένα απλό άλογο που έτρεχε. Και λίγο μετά με τις εφευρέσεις, εντάξει, κάπως εξελίχθηκε, αλλά από το τίποτα. Πραγματικά, από ένα άλογο. Αυτό Φανταστικό. το κομμάτι εγώ σήμερα θα μοιραστώ, γιατί, όχι τίποτα άλλο, βιάζομαι λίγο επειδή τα διάβασα και θέλω να τα ακούσω, δηλαδή, περίμενα να δεις τώρα πώς θα σου κάνω εγώ πάσα. Διάβαζα τους τίτλους και ήμουν σίγουρη ότι θα τα εντάξεις στα νέα του κινηματογράφου που θέλουμε έτσι να αναφέρουμε, οπότε δεν μπήκα καν να διαβάσω το κείμενο. Ωραία, ωραία. Και λέω θα τα ακούσω τη λελούδα για να μπορώ να τα σχολιάσω εκ τόπου, αυθόρμητα, ας πούμε κιόλας. Για πες μας λοιπόν, τι νέα μας Προφανώς, φέρνει. εγώ θέλω να το συζητήσουμε έτσι ένα catch-up στο τέλος, τη γνώμη σου. Με ενδιαφέρει πάρα πολύ. Θα μιλήσουμε για αυτό που καίει τον κινηματογράφο αυτή τη στιγμή πιο πολύ απ' όλα, πιο πολύ και από το Netflix, το AI. Από εδώ το Εντάξει, φέρνουμε, από εκεί το φέρνουμε, τελικά δεν θα γλίτωνε ούτε ο κινηματογράφος. όχι. Γενικά δεν είμαι κατά. Θα σου πω, όχι στον κινηματογράφο, για το AI. Αλλά τώρα, τον τελευταίο χρόνο γίνεται πάρα πολύ συζήτηση. Δεν ξέρω εσένα τι έχει πιάσει το μάτι σου, τι έχεις διαβάσει, τι έχεις ζήσει με τη δική σου εμπειρία. Βλέπουμε ότι δημιουργούνται ηθοποιοί, AI. Μία συγκεκριμένη νομίζω έχει και account στο Instagram. Ναι, Βλέπουμε εδώ ότι πέρα είδα, συγγνώμη, θα σου πω, είδα μου και μου έκανε τρομερή εντύπωση, νομίζω στο TikTok, είχαν φτιάξει τραγουδιστές, σου λέει, από AI, κανονικά δηλαδή τους βγάλανε και το τραγούδι, κάνανε και το sound edit, ξέρω εγώ, και τα ανεβάζανε, λες και είναι υπαρκτοί άνθρωποι που πάνε να κάνουν καριέρα. Και λέω, μα να για ποιο λόγο εντάξει, να... Λες και τι, δεν έχουμε εντάξει. τραγουδιστές, μας λείπουν. Όχι, και μας περισσεύουνε, πραγματικά. Εδώ πέρα στην Κίνα πλέον το χρησιμοποιούν το AI, γιατί αν δεν συμφωνεί κάτι με τη δική τους πολιτική, με τις δικές τους πεποιθήσεις, μπαίνουν και το αλλάζουν και το παρουσιάζουν. Πέρυσι η ταινία Brutalist, δεν ξέρω αν την είδες, εγώ πήγα την είδα Βεβαίως, στον ναι. κινηματογράφο και μου άρεσε πάρα πολύ, ωστόσο παραδέχτηκαν ότι χρησιμοποίησαν AI για να βελτιώσουν τις προφορές των ηθοποιών. Φαίνεται ότι όντως είναι μετανάστες από την Πολωνία που πάνε στην Αμερική. Θα πω Δεν ως ξέρω. ηθοποιός ότι είναι η δουλειά του ηθοποιού να το βρει και νομίζω ότι ο άλλος πάει και πληρώνει για να δει αυτή την προσπάθεια και πόσο κοντά έχει φτάσει. Και γιατί στην τελική, μισό, εγώ θα γίνω λίγο έτσι παρεμβατική εδώ, γιατί πρέπει να φαίνονται όλα τόσο τέλεια και αρμονικά για να ψηθεί Γιατί περισσότερο το ζούμε στην κοινό. Δηλαδή, εποχή του ρεαλισμού. ξέρεις, δηλαδή αυτά τα τύπου Ναι. facts, ξέρετε, το παρατηρήσατε αυτό στην ταινία, είδατε αυτό το λάθος, έγινε αυτό που είναι ανθρώπινα αυτά, έτσι. Θεωρώ ότι προκαλούν Πραγματικά. και μια έτσι κουτσομπολίστικη κατάσταση γύρω από ένα Ισχύει, έργο. ισχύει. Που ποτέ δεν ξέρεις κιόλας, μπορεί κάποιος να μπει και να είδε και την ταινία και αυτό το πράγμα. Δηλαδή, και να αναθεώρησε κιόλας μετά για το ότι δεν την Αλλά έβλεπα για και κάποιο όλη λόγο. η εμπειρία νομίζω, δηλαδή βλέπεις μια ταινία για το ταξίδι που κάνεις μέσω αυτής, όχι για να εντοπίσεις λάθη. Αυτό κυρίως, ναι, και αυτό. Τι να πω, δεν ξέρω, είμαστε στην εποχή που όλα πρέπει να είναι τέλεια μάλλον.
για κάποιο λόγο. Πραγματικά, ναι. Αλλά είμαστε Μάλιστα. άνθρωποι, δεν είμαστε μηχανές. Ναι, Γι' προς το αυτό παρόν υπερισχύουμε, μετά δεν ξέρουμε τι. θα Τι δείξει. έφερε. Αλλά άκου τι γίνεται τώρα. Μέσα σε όλα αυτά, επειδή υπάρχουν και κάποια άλλα θέματα, έχει υπάρξει ένα νέο ισχυρό κύμα αντίδρασης απέναντι στη χρήση έργων χωρίς άδεια από εταιρείες τεχνητής νοημοσύνης. Σε παγκόσμιο επίπεδο αυτό, γιατί σου λέει άλλο να χρησιμοποιείς συνειδητά σε κάποια φάση το AI και άλλο μια εταιρεία να μπαίνει να κλέβει. Αυτό είναι πνευματικά δικαιώματα. Δηλαδή, Ξεκάθαρα. η εταιρεία, ωστόσο, η εταιρεία βρήκε τα έργα, τα αρχεία, δεν ξέρω αυτά που χρησιμοποίησε, χωρίς να ρωτήσει κανέναν, χωρίς να απευθυνθεί Ναι. κάπου, απλά τα πήρε και έτσι πάμε να κάνουμε Για δουλειά. τις χρήσεις, ναι. Ωραία. Οπότε, περισσότεροι από 700 άνθρωποι του κινηματογράφου και της δημιουργικής βιομηχανίας υπέγραψαν ανοιχτή επιστολή ζητώντας σαφή και ουσιαστική προστασία των πνευματικών δικαιωμάτων στην εποχή της AI. Και καλά έκαναν έτσι, και πάλι καλά που κάποιος... Προφανώς. Ναι, Και ναι. έχουμε και 37 ονόματα. Θα σου πω ότι είναι η Kate Blanchett, Scarlett Johansson, Joseph Gordon-Levitt, οι οποίοι καταγγέλνουν τη χρήση προστατευμένων έργων για την εκπαίδευση, την εμπορική αξιοποίηση συστημάτων τεχνικής νοημοσύνης, χωρίς τη συγκατάθεση των δημιουργών. Δηλαδή, μια εταιρεία μπαίνει, παίρνει σκηνές από μια ταινία για τους δικούς της λόγους, χωρίς να ρωτήσει ποτέ κανένα. Και μετά έρχεται το TikTok και σε κόβει αν ανεβάσεις ένα βίντεο ενός λεπτού και δεν ξέρω 30 δευτερολέπτων με κάποια μουσική, με δικαιώματα ή κάποια ταινία, κάποιο βίντεο. Πραγματικά Και αυτή που δεν θα AI, βγάλεις έτσι, δεν είναι. καν λεφτά εσύ δεν θα βγάλεις λεφτά από αυτό. Ναι, ναι. Και οι άλλοι βγάζουν εκατομμύρια. Εντάξει, τι να Δεν ξέρω, από το λέμε. πώς το χειρότερο παρατηρώ ότι λειτουργεί σε κάποια πράγματα αυτό. Εντάξει, δεν λέω, υπάρχουν άλλα πράγματα που τα βοηθάει, άλλες καταστάσεις, ξέρω εγώ. Αλλά στην τέχνη είναι τρομερό, δηλαδή δεν θεωρώ ότι μπορεί να εμπλακεί κάπως άμεσα με κάποιον Μα νιώθω ότι ιδιαίτερο σκοπό. είναι ένα εργαλείο το AI που πρέπει να μας βοηθάει στην καθημερινότητά μας, ώστε να έχουμε περισσότερο χρόνο να κάνουμε πιο δημιουργικά πράγματα. Και έχουμε καταλήξει να χρησιμοποιούμε το AI για τα δημιουργικά πράγματα και εμείς να δουλεύουμε σαν σκλάβοι για να τα συντηρούμε αυτά. Αυτό νιώθω και βλέπω. Πραγματικά, και νομίζω κάπου διάβασα πρόσφατα πως ο Elon Musk έλεγε κιόλας ότι σε 10 με 15 χρόνια δεν θα χρειάζεται, λέει, άνθρωποι να δουλεύουν υποχρεωτικά. Θα είναι προαιρετικό, καθώς το AI και τα ρομπότ και όλα αυτά τέλος πάντων που έχουν στο μυαλό τους να βγάλουν έτσι τη φόρα, θα κάνουν, λέει, τη δουλειά για εμάς. Να κάνουν τη δουλειά, αλλά να κάνουν τη ξέρω. σκληρή δουλειά, αυτή που μας προκαλεί το άγχος και μας... Φαντάζεσαι, σε ένα παράλληλο κόσμο, ρομπότ παίζουν θέατρο και ρομπότ βλέπουν το θέατρο που παίζουν ρομπότ. Και οι άνθρωποι δουλεύουν. Και οι άνθρωποι κάνουν φώτα, ήχο, ξέρεις. Δεν ξέρω, Ναι. τρομερό. Λυπάμαι και εύχομαι εντάξει, να δικαιωθούν οι όπως άνθρωποι. χαρακτηριστικά γράφει στην επιστολή, η κλοπή της δουλειάς μας δεν είναι καινοτομία, δεν είναι πρόοδος, είναι κλοπή απλά και ξεκάθαρα. Εντάξει, μην ξεχνάμε άλλωστε ότι σε αυτήν τη βιομηχανία, στο Hollywood που έλεγες και εσύ, που ξεκίνησε πριν πάνω από 100 χρόνια υπάρχει, πόσοι άνθρωποι δουλεύουν και δεν είναι μόνο οι στάρ του σίνεμα που βγάζουν τα εκατομμύρια. Άνθρωποι που είναι του μεροκάματου, όπως εμείς, ο φωτιστής, ο ηλεκτρολόγος, Φυσικά. ο σεναριογράφος, τι να σου πω, ακόμα και το παιδί που έχει την πόσο τους καφετέρια συμφέρει στο στούντιο. Αυτό. Αλήθεια, δεν ξέρω πόσο τους συμφέρει αυτό, γιατί μιλάμε και για ένα τεράστιο οικονομικό ρήγμα που θα μπορούσε να προκληθεί από μια τέτοια κατάσταση. Αν είχαμε άλλου είδους podcast πολιτικό, θα μιλούσαμε και για τη σίγουρα, στάση μην του Τραμπ. Αυτή τη στιγμή, εντάξει, μπορεί να πλήττει το AI τον κινηματογράφο, αλλά νομίζω ότι ολόκληρη η Αμερική πλήττεται από διάφορα άλλα πράγματα που πρέπει πρώτα να διορθώσουν και να διορθώσουν και αυτό μετά. Εντάξει, τώρα καθένας το είδος του, έτσι. Δηλαδή, φαντάζομαι η Scarlett και η Blanchett, φίλες μας,
για κάποιο λόγο το κάνουν αυτό, έτσι. Καλά Είναι κάνουν. στο είδος Δηλαδή, τους. Δεν... ναι, Ναι, ναι. ναι. Ωραία. Εντάξει, δεν ξέρω. Νομίζω ότι είναι ένα εργαλείο που απλά οι άνθρωποι νομίζω ότι μέσα σε αυτή τη στιγμή δεν μπορούμε να αξιοποιήσουμε αυτή την τεχνολογία σωστά. Ότι δεν μας αξίζει. Θεωρείς Όταν δηλαδή ότι μάθουμε βασικά λες ότι δεν είμαστε έτοιμοι για να... ακριβώς, ναι. Η τεχνολογία από μόνη της δεν είναι κακή. Εμείς είμαστε κακοί πώς τη χρησιμοποιούμε. Αλίμονο τώρα σε αυτό που λες και δεν ξέρω, το κλείνω εδώ γιατί δεν θέλω να το πάω παραπέρα. Θα αρχίσουμε να μιλάμε πιο φιλοσοφικά και δεν θα Ναι, σταματάω. ναι. Και εντάξει, Ότι έχεις φέρει πολύ ωραία ταινία σήμερα για πρώτη να προτείνεις, οπότε νομίζω ότι ας χαλαρώσουμε, ας σκεφτούμε, ας μας γράψουν από κάτω και όσοι ακούνε τη γνώμη τους για τη χρήση του AI στον κινηματογράφο. ναι, Σε πολύ θα ήθελα και εγώ πολύ να μάθω και άλλους περισσότερες κόσμους. απόψεις. Ταινία, ναι, διάλεξα μια ταινία που δεν είδα πρόσφατα. Την έχω δει πολύ καιρό πριν. Αλλά δεν ξέρω, ήθελα να ξεκινήσω με κάτι πολύ άναρχο, ρε παιδί μου. Δεν ήθελα να πάω με κάτι πιο ωρεοποιημένο. Κατάλαβες. Η πρότασή μου είναι η Πομμένη Ανάσα του Γκοντάρ. Τώρα στα γαλλικά να το πω, να γελάσουμε, γιατί γαλλικά δεν ξέρω. Νομίζω προφέρεται αμπούντε σουφλέ, κάπως έτσι. Αμπούντε Είναι σουφλέ. πιο γνωστή και με τον αγγλικό της τίτλο, Breathless. Δεν Πολλοί είχα τη ιδέα ξέρουν από και ότι... έτσι. Εγώ έτσι τη θυμόμουν, να σου πω την αλήθεια. Γιατί όταν μου πες κομμένη την ανάσα, λέω ποια είναι. Και όταν είδα τον αγγλικό τίτλο, το θυμήθηκα ότι το έχω δει κι εγώ. Α, ωραία τότε. Δεν χρειάστηκε λοιπόν να σε βάλω να δεις καινούργια ταινία για αρχή. Όχι, Ε, όχι. Λοιπόν, είναι λίγο που λες μια ταινία, φαντάζομαι, εντάξει, την είδες, ξέρεις. Εγώ τώρα απευθύνομαι κυρίως σε αυτούς που δεν ξέρουν και προτείνω κάτι. Αυτή τη φορά με όρεξη, γιατί λέω, θα μιλήσω για μια πολύ ωραία ταινία. Αυτό δεν σημαίνει ότι κάθε φορά που μιλάω για ωραίες ταινίες. Έχει πολύ ζουμί το πράγμα. Λοιπόν, αυτή η ταινία γυρίστηκε το 1959 και κυκλοφόρησε το 1960. Ο σκηνοθέτης, όπως είπαμε, είναι ο Jean-Luc Godard. Είναι ένας από τους πιο βασικούς δημιουργούς της γαλλικής Nouvelle Vague. Για όσους δεν ξέρουν, είναι κινηματογράφου. Στο ρόλο του Μισελ είναι ο Μπελμόντο και στο ρόλο της Πατρίτσια είναι η Τζιν Ζίμπερ. Δεν ξέρω στα γαλλικά πραγματικά, μην με κρίνετε για τα Νομίζω accent. Jean Ζεμπέρκ. Ζαν Ζιμπέρ. Γαλλικά είναι αυτά τώρα, κατάλαβες, δεν είναι το στοιχείο. Τι άλλο, λοιπόν, το σενάριο βασίστηκε σε μια ιδέα του Τρυφό, αλλά γράφτηκε σχεδόν στο πόδι. Με αυτούς τους σχεδιασμούς που θεωρώ ότι είναι πραγματικά ιδιαίτερο και πρωτότυπο, ειδικά για την εποχή του, έτσι. Και φαίνεται, έχει μια μεσότητα το παίξιμό τους, μια χαλαρότητα, γιατί μέχρι τότε νιώθω ότι οι ταινίες ήταν πολύ στημένες. Ναι. Οπότε βλέπεις δύο ηθοποιούς που τα δίνουν όλα τόσο απελευθερωμένα. Και μ' αρέσει αυτό. Κάτι διαφορετικό, ρε παιδί μου. Σκέψου ότι η ταινία θεωρείται σήμερα μία από τις πιο επιδραστικές στην ιστορία του κινηματογράφου. Γιατί άλλαξε τον τρόπο που βλέπουμε το μοντάζ, την αφήγηση, τους χαρακτήρες. Η Κομμένη Ανάσα μοιάζει με ταινία που δεν θέλει να είναι μια ταινία με τον κλασικό της τρόπο. Μια ιστορία εγκλήματος και έρωτα, θα πω. Με τον Μισελ και την Πατρίτσια να περιπλανιούνται στους δρόμους του Παρισιού, ενώ ακούγεται έτσι πάρα πολύ, κατάλαβες, τύπου καρποστάλ τώρα. Όχι, είναι πολύ πιο ρεαλιστικό, θεωρώ. Ναι. Στην πραγματικότητα είναι ένας μικρός κινηματογραφικός εμφύλιος ενάντια σε όλους τους κανόνες της εποχής. Ο Γκοντάρ πετάει το continuity από το παράθυρο, κόβει όλες τις σκηνές στη μέση, με διάφορα jump cuts, όπως λέγονται σε τεχνικό όρο στο μοντάζ, και φαίνονται επίτηδες λάθος. Δηλαδή, ένας άνθρωπος θεωρώ που δεν γνωρίζει για το συγκεκριμένο είδος. Πολύ πιθανό να πει τώρα τι είναι αυτό. Τώρα δείχνει εδώ, μετά δείχνει εκεί, τι κάνουμε, τι δεν κάνουμε, ποια είναι η αρχή, που είναι η μέση, το τέλος. Αλλά αυτό είναι και αυτό που ήθελε να πετύχει, έτσι. Εμένα μου έκανε πάρα πολύ εντύπωση. Σε κάποια φάση ο πρωταγωνιστής, στην πολύ αρχή είναι, δεν είναι spoiler, μην αγχώνεστε,
που γυρνάει στην κάμερα και μιλάει, απευθύνεται, που όταν το είδα πρώτη φορά, λέω, το κάνανε αυτό τότε? Ο πρώτος που το έκανε, ότι Ναι. γυρνάω και απευθύνομαι Και στην κάμερα. απευθύνομαι στο θεατή κατευθείαν, δηλαδή, Ναι, έτσι. Το ναι, μόνο που υπάρχει είναι, δηλαδή είναι σαν να σπάς τον τοίχο και να θέλεις να θέλει δηλαδή ο σκηνοθέτης να έχει μια τελείως άμεση επαφή με τον θεατή. Και αυτό είναι πραγματικά, όπως το λες, πρωτόγνωρο για την εποχή του. Ωστόσο η αφήγηση μοιάζει σπασμένη, σαν να αναπνέει άναρχα, και αυτό δεν είναι ατύχημα, έτσι, πιστέψτε με. Το σενάριο σχεδόν δεν υπήρχε. Οι ατάκες δίνονταν το πρωί των γυρισμάτων και ο Μπελμόντο συχνά κιόλας δεν ήξερε καν τι θα πει στη σκηνή. Τα γυρίσματα έγιναν σχεδόν σαν ντοκιματέρ. Φυσικό φως, αληθινοί δρόμοι, που δεν είχαν ιδέα ότι βρίσκονται σε ταινία. Δηλαδή, περνάς εσύ δίπλα, ταινία, μέσα παίζεις στην ταινία του κοντά, έτσι. Τυχερός. Θεωρείς. Χριστέ μου, τι τέλειο θα ήταν αυτό. Πραγματικά. Ο ίδιος ο Κοντάρ μισούσε το όμως. Ήθελε το φιλμ να μοιάζει τελείως άδειλο. Σαν κάτι που δεν έχει τελειώσει ποτέ. Μέσα σε αυτό το χάος, ο Μισελ δεν είναι ήρωας, ούτε αντίρωας με τη κλασική έννοια, αλλά ένας ασταθής, ελεύθερος και αδιάφορος χαρακτήρας. Τα συναισθήματά του χαρακτήρα δεν εξηγούνται ποτέ. Οπότε πρέπει εσύ από μόνος σου σαν θεατής να αποφασίσεις για το τι αισθάνεται και τι δεν αισθάνεται ο συγκεκριμένος ήρωας. Ισχύει, δηλαδή τώρα που το σκέφτομαι και το τέλος, ο τρόπος που το κάνει είναι τόσο ανοιχτό, τόσο σε βάζει σε σκέψεις, σου λέει, τι είδα τώρα. Οριακά μπορείς να πεις Τι ότι είναι κάπως έγινε. διαδραστικό όλο αυτό, έτσι. Δηλαδή, η ταινία σε προκαλεί να μπεις μέσα, να είσαι ο θεατής Ναι, μεν, αλλά κάπως να συμμετέχεις, ρε παιδί μου. εμένα αυτό που μου Ε, έχει κάνει είναι δεν καταλάβαινα πότε οι ήρωες λένε την αλήθεια τους και πότε δεν τη λένε. Με έχει μπερδέψει πάρα πολύ. λοιπόν, εμείς ωραία τα λέμε, μας άρεσε η ταινία, έτσι, αλλά υπήρχαν κριτικοί τότε που σου λέει τώρα τσακώθηκαν άγρια. Οι μισοί έλεγαν ότι βλέπουν μέλλον στο σινεμά με τέτοιου είδους ταινίες, και οι άλλοι λέγανε ότι είναι μια φάρσα όλο αυτό και εντάξει, παιδιά, ωραίο, πάμε παρακάτω. Ε, Όμως φάρσα ήταν η κριτική τους, γιατί αυτοί που ήταν στην πρώτη κατηγορία βγήκανε σωστοί. Ήταν Νομίζω το ότι μέλλον. δικαιώθηκαν, έτσι. Ναι, ναι. Ξεκάθαρα δικαιώθηκαν. Μέσα σε όλο αυτό το στιλιστικό λοιπόν χάος, η ιστορία είναι απλή και καθόλου αθώα. Ο Μισελ, ένας νεαρός μικροκακοποιός που κλέβει αυτοκίνητα, σκοτώνει έναν αστυνομικό, καταδιώκεται σε όλο το Παρίσι. Κρυμμένος προσπαθεί να πείσει την Πατρίτσια, μια Αμερικανίδα φοιτητριά και πολίτρια ταυτόχρονα, να φύγουν μαζί για την Ιταλία. Εκείνη όμως δεν είναι, σου λέει, σίγουρη ούτε για τον ίδιο της τον εαυτό, έτσι. Πάει τώρα, ποιος ξέρει τι μπορεί να σκεφτόταν. Είναι αυτό που λέμε ότι ο θεατής πρέπει να μπει μέσα και να μαντέψει τι γίνεται. Η Λελούδα πάντως για τα αυτιά του κόσμου. Εγώ να πω πως αυτή η ταινία δεν με κέρδισε ιδιαίτερα για την πλοκή της, έτσι. Δεν λέμε κι αυτά. Με κράτησε όμως με το συναίσθημα που αφήνει, ρε παιδί μου, σε διάφορες στιγμές. Αυτό το ακαθόριστο, κατάλαβες, σε μια πολύ ελεύθερη εμπειρία. Έτσι το βίωσα εγώ σαν θεατής. Μια διαφορετική ταινία. Συμφωνήσω μαζί σου. Σε κρατάει για το συναίσθημα, δηλαδή και εμένα γι' αυτό με κράτησε. Κόλλησα, ρε παιδί μου, με τους ήρωες, με συναισθηματικό τρόπο. Τους παρακολουθούσα γιατί έτσι, ρε παιδί μου, πραγματικά έμοιαζαν πολύ αληθινοί, πολύ χαοτικό όλο αυτό, απρόβλεπτο. Σαν να συναντάς ανθρώπους στον δρόμο. Παρατηρείς έναν άνθρωπο για λίγο στον δρόμο, όσο είσαι στην πορεία την ίδια, τέλος πάντων. Και μετά να πούμε και χάνεστε, αλλά είναι αυτό το πράγμα, κατάλαβες. Ναι, ναι. Και είναι πολύ ξεχωριστό και ιδιαίτερο γενικότερο όλο αυτό το στοιχείο που έχει αυτή η ταινία. Από την άποψη ότι δεν προσπαθεί να σε συγκινήσει με μεγάλες σκηνές, μουσικές, ξέρω εγώ κτλ. Απλά έχει ιδιαίτερες σιωπές, ας πούμε, βλέμματα, κομμένες ανάγκες. Αυτά από μένα για αυτή την ταινία. Δείτε τι και κρίνετε εσείς την ταινία, ρε παιδί μου. Και πείτε μας κι εσείς αν έτσι σας άφησε με απορίες ή αν την απολαύσατε. Φυσικά αν θέλετε, έτσι δεν σας πιέζει κιόλας. Αλλά γράψτε μας. Πραγματικά. Γράψτε μας στα σχόλια εννοώ, όχι Πραγματικά. κάτι άλλο. Να το ξεκαθαρίσω. Γράψτε μας ξανακούσετε. Τέλεια, νομίζω ότι θα είμαστε καλή παρέα.
να μας προτιμάτε έτσι, αν θέλετε να μαθαίνετε νεάκια, ιστορία. Αν δεν έχετε ιδέα τι θα ακούσετε, τι θα δείτε μάλλον, εμείς είμαστε εδώ πέρα να σας προτείνουμε. Δεν ξέρω, θες κάτι Το άλλο νιώθω να και λίγο σαν προσθέσεις? επιβράβευση καμιά φορά. Δηλαδή, έχει τύχει να μου πούνε φίλοι μου, θέλω να δω ταινία. Έχεις κάποια να προτείνεις? Όχι ότι είμαι ο ειδικός ο expert, παιδί μου, απλά ασχολούμαι λίγο περισσότερο από εκείνους. Και το νιώθω λες και μου είπανε, κατάλαβες κάτι. Αλλά είναι Ναι, ωραίο να μοιράζεσαι τέτοιες εμπειρίες όσον αφορά το κινηματογράφο, έτσι. Και μην ξεχνάς, με εμένα μου έχει τύχει και πολλές φορές, ξεκινάς για μια ταινία, αναλύεις μια σκηνή, ας πούμε, μια συμπεριφορά, κάτι από κάποιο όνειρο και καταλήγεις μετά σε συζητήσεις σοβαρές. Πιο βαθιές τώρα, φιλοσοφίες, ιστορίες. Έχεις πει για την ταινία γι' τώρα αυτό και έχεις πάει αλλού. λόγο βλέπουμε ταινίες και τέχνη. Δεν βλέπουμε ταινίες απλά σαν περιεχόμενο κατανάλωσης. Πολύ ωραία. Εγώ χαίρομαι πάρα πολύ που το ξεκινάμε και Δυναμικά θα τα καταφέρουμε και γι' αυτό θα μας βοηθήσει και ο κόσμος, θα κάνει μια εγγραφή, ένα subscribe, θα μας αφήσει ένα σχόλιο και να μας ακολουθήσετε και στα social. Θα τα ναι, έχουμε όλα αυτό από φυσικά. κάτω. Στην τελική να το πούμε, ακολουθείτε τόσο κόσμο. Αν είναι δυνατόν, ακολουθείτε και εμάς. Τι είμαστε Ναι. εμείς. Θα σας Εμείς κάνουμε σας παρέα. κάνουμε giveaway Ολόκληρο προτάσεις για περιεχόμενο, ταινίες. παιδί μου. Περιεχόμενο τρελό. Ωστόσο, σας ευχαριστούμε Τέλειο. πάρα πολύ και για την παρέα σας, για όσους θα μας ακούσουν στη στιγμή αυτό. Και σε ευχαριστώ και σένα για το χρόνο σου και την παρέα σου και τα ωραία που Εγώ ανταλλάσσουμε. ευχαριστώ. Ήταν ωραία παρεούλα. Θα τα πούμε Και λοιπόν τώρα στο επόμενο, θα βάλω που τώρα να δω φαντάζομαι... ταινία για να προτείνω. Α, ναι, ιδιαίτερα Μμμ. τώρα. Εσύ είσαι και πιο δύσκολο από μένα. Φαντάζομαι θα είναι έτσι κάτι πιο... Δεν Ναι, ξέρω, θα δούμε, θα δούμε. δεν ξέρω. Ωραία, ωραία. Πολύ Έρχονται και ενδιαφέρον. Μην τα μου το πεις Όσκαρ, μέχρι οπότε τότε. Θέλω να το ακούσω. εντάξει, ίσως κάτι από Όσκαρ για να έχουμε να πούμε και σωσού. Α, Θα ναι, ωραία δω, ιδέα και δεν αυτή. ξέρω. Καθώς πλησιάζουμε το Όσκαρ. Ναι, Υπέροχα. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Καλή συνέχεια σε ό,τι και αν κάνετε. Καλή συνέχεια και σε σένα. και Θα σε τα δούμε σένα, σε στο ένα επόμενο επόμενο. podcast. Είναι Whispers. Φιλιά πολλά. Φιλιά!